Λοιπόν, πάμε στη δεύτερη πίστα. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τον Σαλάχ. Λοιπόν, πρέπει να φύγουμε από αυτό το τρένο. Εδώ έχει escape διάλογο. Πρέπει να κραφτάρουμε ένα καρότο. Αυτό εδώ. Ωραία, πάω να πάρω τα υλικά και έρχομαι. Τα πήρα τα υλικά. Να είμαστε... Πρέπει να σπάσουμε κανέναν. Πάμε να σπάσουμε εσένα στο ξύλο. Ξύλο. Δεν σε ξεγυμνώσω κιόλας. Πρέπει να πειρακά πρίζεις. Τα πετάει καλώς στην τουαλέτα. Να είσαι το καλό. Πάμε να φύγουμε. Έλα λογάκι. Β.